Salute. Janaki Gogo, category scale for French Throwdown 2024, workout 1, A and B. Wait, 15 kilos, 2.5, 5, 5, 2.5, σήκωσε χέρια. Οκ. Μην γκρινιάζεις. Σήμερα που έχεις γενέθλια. Α, και τα δύο. Κάτι είστε εδώ συγχρονισμένα. Έχω 12. 3, 2, 1, πάμε. Όλα το έχω δείξει. Δεν είναι συγχρονισμένα, έχει 2 δευτερόλεπτα διαφορά. 6, 5, 4, 3, 2, 1, go. Μείνε κοντά. Μπράβο. Ωραία. Θα πάρω μετά. Ωραία. Πάμε, πάμε, πιάσε. Μπράβο, ρε. Ωραία. Μπράβο, ρε. Ωραία. Πάμε. Έλα, μείνε κοντά. Ωραία. Μπαίνε πιο χαμηλά. Ωραία. Πάμε, πάμε, πάμε. Τέλεια. Μπράβο. Πέτα. Γύρνα, γύρνα, γύρνα. Ανέβα, ανέβα, ξεκίνα. Πάμε. Μπράβο. Ωραία. Έλα, πάμε, ξανά, ξανά. Μπράβο, ρε. Έλα, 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 έλα. Είσαι κάτω από 3, είσαι στα 2,5 λεπτά, πάμε. Μπράβο. Έλα, έλα, έλα. Πάμε, πάμε, πάμε. Πάμε. Έλα, έλα, κάντα. Είσαι στα 3 λεπτά, πάμε. Ωραία. Έλα, κάντα. Ωραία. Πάμε. Τρέχα, τρέχα, τρέχα. Έλα, ανέβα. Κάτω από 4. Πάμε. Ξεκίνα. Ξανά. Ξανά. Ανέβα. Ανέβα. Πάμε, κάντο. Μπράβο. 3,29. Παρακάτω. Πάνω είπε θα τα κάνει. Πάνω δεν θα τα κάνεις. Πόσο είναι το χρόνο, Total 11. Από το 7 μέχρι το 11.
Γιατί απ' αμέσως όχι. Όχι, στο 7 μπορεί να ξεκινήσει. Α, ναι. Ναι. Ναι, όχι, μπορεί να κάνει πιο πριν δοκιμαστικές, δεν μπορεί. Ναι, αλλά γιατί να κάνει. Εγώ μαζί με την Πάρα, να φαίνεσαι. Τεσσεράμιση λεπτά. Τι... 4:45. Είσαι στα 5 λεπτά. Μάνο, έρχεσαι ένα λεπτό. Θέλω να πάω να πάρω το νερό μου. Έχεις 2 λεπτά ακόμα 5-15. ολόκληρα. Καλά, θα σου πάρει ξανά, σου βάλω οξυγόνο. Ο χρόνος είναι εντάξει, εδώ τώρα το σε βάση. Εδώ βάζει το σε βάση τώρα. Τι διαφορά έχεις φτάνω με την προηγούμενη. Ναι, πρέπει να κάνει καλά. Αλλά μπορείς να είναι στα κιλό. Πόσα είχε σηκώσει? 50. Έλα, 55 θα κάνουμε τώρα. Έξι λεπτά είμαστε. Κάθεται πάνω. Στρίψε λίγο το τσομπόνι σου. 6:40. Πάμε να δεις να το κάνεις. Δεν θα βάλεις μπλουζά. 7 τώρα. Πάμε, μπες και κάνε. Μπράβο. Μπράβο, ρε. Το πεντάρι. Αυτά επιτρέπονται τα πεντάρια. Μη βάλετε αυτά τα πεντάρια. Τα μεγάλα βάλτε. Βάλτε ένα δεκάρι, ο οποίος είναι. Μπορεί να δώσει κιλά. Γράφει στις οδηγίες ότι δεν θέλει τα μικρά. Κιλά δεν είναι. Είμαστε 8-15. Μπες πιο χαμηλά. Μπες χαμηλά. 8:35. Μην περιμένεις πολύ στο τζετ.
χτυπήσεις πολύ. Με το που τα σηκώσεις φαίνεται. Ναι, το ίδιο είναι. Μην περιμένεις πολύ, σήκω. Φύγε. Φύγε. Σπρώξε. Έλα. Ναι, ναι. Ωραία. Βάλτε ένα 25. Είμαστε 9-20. Κάτσε και ξεκουράσου. Ωραία. 9-40. 10-30 θα μπεις. Τελευταία προσπάθεια είναι πάρε rest. Βάλε μαγνησία, βάλε μαγνησία. 10 λεπτά 10 τώρα. λεπτάκια, 1 λεπτάκι έχουμε ακόμα. Ξεκουράσου λίγο. Στο 10-45. 10-45 και ό,τι γίνει. Το έχεις το κιλό. Και 60 έχεις κανονικά, να ξέρεις. Στο ξαναλέω. Δώσε φτέρνα να φύγει ψηλά το κιλό. Δώσε φτέρνα να φύγει. Μη μου κάνεις το ίδιο. Στο 10-30 τώρα. Αργό το πρώτο τράβημα όμως. Μην κάνεις γραστές. Να δείξουμε τα κιλά. Μπράβο ρε Τουίτσι, μπράβο. Μπράβο ρε Τουίτσι. Μην ανοίξει από εκεί πέρα τίποτα. 1.25. 5. 5. 10. Περιμένετε τα πρώτα. 10. Δεν έχω γκριπ. 10. 1.25. Κάτσε. Sorry, 5. 5. Και 10. Το έχεις δείξει αυτό. 327 έκανε στο προηγούμενο, 329 αυτό.